είσαι καλά, είσαι καλά. Βοήθεια, βοήθεια. Ναι, γεια σας, ΕΚΑΒ. Λέγομαι Σαββάνης Μιχάλης, βρίσκομαι στη Μιχαλακοπούλου 163, τέταρτο όροφο, πέμπτο γραφείο. Και έχω ένα θύμα το οποίο δεν αναπνέει. Θέλετε κάτι άλλο? Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Μην ακουμπάει κανείς, μείνετε όλοι μακριά, μακριά, μακριά. Μην αγγίζετε τον ασθενή, γίνεται ανάλυση. Απομακρυνθείτε, μην ακουμπάει κανείς. Συνιστάτε απεινήρωση. Θα δώσω ρεύμα, μακριά. Απομακρυνθείτε, θα δώσω ρεύμα. Απεινήρωση έχει χορηγηθεί. Ξεκινήστε καρδιοπνευμονική αναζωογόνηση. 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 Σταματήστε την καρδιοπνευμονική αναζωογόνηση. Μην αγγίζετε τον ασθενή. Μην ακουμπάει κανείς, μείνετε όλοι μακριά, μακριά, μακριά. Μην αγγίζετε τον ασθενή. Μην ακουμπάει κανείς. Συνιστάτε απεινήρωση. Απομακρυνθείτε, θα δώσω ρεύμα. Θα δώσω ρεύμα, απομακρυνθείτε.